Και εκείνη τη στιγμή θα ποτίσουμε το χρονόμετρο. Αλλά εξαιτίας του ανθρώπινου παράγοντα θα υπήρχε κάποιο σφάλμα. Ο βασικός παράγοντας εδώ πέρα του σφάλματος είναι ο χρόνος αντίδρασης. Δηλαδή, εμένα έρχεται η πληροφορία, αυτή η πληροφορία με ενδιαφέρει, πότε το αντικείμενο έχει φτάσει σε ένα συγκεκριμένο σημείο, αλλά μέχρι αυτή η πληροφορία να επεξεργαστεί και να γίνει εντολή που να σταλεί ας πούμε, στα άκρα μου, στο χέρι μου, στο δάχτυλο για να πατήσω το όρο, περνάει κάποιο χρόνο. Τη τάξη ενός δεκάδου δευτερολέπτου. Ο έμπειρος πειραματιστής θα το κάνει αυτή τη δουλειά λίγο πριν φτάσει το αντικείμενο στο ακριβές σημείο, γιατί θα έχει υπόψη του ότι υπάρχει αυτός ο χρόνος αντίδρασης. Αλλά πρέπει να εκτιμήσει ένα μικρό χρονικό διάστημα λίγο πριν φτάσει το αντικείμενο στο σημείο που πρέπει να φτάσει. Και εδώ θα υπάρχει ένα σφάλμα εκτίμησης. Είναι να το εκτιμήσει πάρα πολύ καλά αυτό το χρονικό διάστημα. Επομένως, επειδή ο χρόνος αντίδρασης είναι της τάξης του ενός δεκάδου δευτερολέπτου, θα υπήρχε ένα σφάλμα αυτής της τάξης μεγέθους τη στιγμή που θα πατούσουμε το χρονόμετρο για να ξεκινήσει και το αντίστοιχο σφάλμα τη στιγμή που θα έπρεπε να το πατήσουμε για να σταματήσει όταν έφτανε στο τέλος, εκεί, στο τελικό σημείο. Επομένως θα ήταν μεγάλο σφάλμα. Επομένως αυτό ήταν μεγάλο σφάλμα στον χρόνο και επειδή η ταχύτητα εξαρτάται από τον χρόνο, θα ήταν μεγάλο το σφάλμα στον υπολογισμό της ταχύτητας. Επομένως, άμα κάναμε πολλές τέτοιες μετρήσεις της ταχύτητας, θα βλέπουμε διαφορετικές τιμές και θα έχουμε μεγάλη διασπορά. Προς το θες το 10%. Και εμείς στα προγράμματά μας, είδατε στο τελευταίο πείραμα, είχαμε διασπορά 1%. Όσο προηγούμενο ήταν πιο μικρή ακόμα. Οπότε, καταλαβαίνετε ότι αυτός ο αυτοματισμός, το ηλεκτρονικό όργανο που έχουμε, μετά τους χρόνους, πόσο πολύ κερδίζουμε σε ακρίβεια. Παιδιά, αυτό εδώ το όργανο το έχουμε κατασκευάσει εμείς στο ΕΚΦΕ. Δεν έχει κυκλοφορήσει ακόμα στη σχολεία, αλλά υπάρχουν διάφορες άλλες εκδοχές που υπάρχουν σε διάφορα εργαστήρια, σχολικά και πανεπιστημιακά, που εκμεταλλεύονται κάποιο φυσικό φαινόμενο και μετρούν ηλεκτρονικά τους χρόνους, δηλαδή μετρούμε ηλεκτρονικά τη στιγμή που το αντικείμενο θα περάσει από ένα συγκεκριμένο σημείο. Πιο διαδεδομένη τεχνική είναι η τεχνική των φωτοπυλών. Τι είναι οι φωτοπύλες? Κοιτάξτε, οι φωτοπύλες αποτελούνται από μια ειδική λάμπα που εκπέμπει μια δέσμη, σαν το λέιζερ, η οποία δέσμη περνάει κάθετα στο διάδρομο και στην άλλη πλευρά του διαδρόμου υπάρχει ένα ηλεκτρονικό ματάκι το οποίο αντιλαμβάνει αυτή τη δέσμη. Με ένα φωτοκύτταρο. Τι θα γίνει τώρα? Πες ότι έχουμε εδώ τη δέσμη και περνάει κάποιο αντικείμενο μπροστά από τη δέσμη. Έτσι. Τι θα πάθει η δέσμη όταν περάσει το αντικείμενο από μπροστά? Θα διακοπεί η δέσμη. Οπότε το φωτοκύτταρο θα αντιληφθεί τη διακοπή της δέσμης. Αυτό το φωτοκύτταρο μετά συνδέεται με έναν ηλεκτρονικό μηχανισμό και αυτό θα αρχίσει να μετράει εκείνη τη στιγμή. Και μετά παρακάτω υπάρχει άλλο ένα φωτοκύτταρο και όταν το αντικείμενο φτάσει στο δεύτερο φωτοκύτταρο θα διακοπεί για δεύτερη φορά η δέσμη. Και εκείνη τη στιγμή το χρονόμετρο θα σταματήσει τη μέτρηση. Αυτή είναι η μέτρηση των φωτοπυλών, είναι αρκετά διαδεδομένη. Εμείς εδώ τώρα στο ΕΚΣΑ έχουμε μια πιο απλή μέθοδο. Δεν υπάρχει φωτοπύλες, αλλά είναι όπως σας τα εξήγησα στην αρχή. Τι συμβαίνει δηλαδή, πώς καταλαβαίνει ότι έχει φτάσει στο σημείο Χ0, στο Χ1. Το έχετε καταλάβει, το έχω εξηγήσει, ναι. Ότι πατώντας πάνω σε αυτή την νησίδα, δημιουργεί ένα κύκλο με την κεντρική. Ακριβώς. Ναι. Υπάρχει τάση εδώ πέρα, υπάρχει ένα δυναμικό, ένα ηλεκτρικό δυναμικό που με την επαφή μεταφέρεται στην νησίδα και μέσω του καλωδίου μετά μεταφέρεται στο χρονόμετρο. Αυτό πρέπει γίνεται όμως μόνο αν το αντικείμενο είναι μεταλλικό.
Ή κάποιος αγωγός. Πολύ ωραία. Και συγκρούμε τα υλικά αντικείμενα. Εγώ έχω κάνει το πείραμα και με άλλα αντικείμενα από διάφορα συστατικά υλικά. Θα κάνω το δείξουμε αλουμινόχαρτο. Να περνάει το ρεύμα από μέσα. Ίσως του χρόνου να κάνουμε αυτό το πείραμα ένα πιο εξελιγμένο σύστημα. Ωραία, εδώ θα είμαστε. Το οποίο θα το διασκευάσουμε και το παρουσιάσουμε. Το δίνω ενδιαφέρον πείραμα. Θέλετε να ρωτήσετε τι πείραμα. Θέλετε να ρωτήσετε κάτι, ένα πείραμα. Αυτό που είπατε πριν για τις φωτοπύλες, με τα φωτοκίνητα κλπ. Αυτό χρησιμοποιείται και στους αγώνες που με Φόρμουλα 1 για να μετρήσουν τον χρόνο. Ναι, ναι. Κοιτάξτε, στους αγώνες ράλι, αλλά και στους αγώνες τρεξίματος, στους αγώνες δρόμου, τρέχουν αθλητές στα 100 μέτρα, στα 200. Χρησιμοποιούν τέτοιες φωτοπύλες. Δηλαδή, θυμάστε παλιότερα στους αγώνες κόβανε το νήμα. Και τη στιγμή που θα κοβόταν το νήμα, σταματούσε το χρονόμετρο. Και τώρα υπάρχει νήμα, αλλά εντάξει, υπάρχει λόγος παράδοση. Τώρα η σύγχρονη μέτρηση του χρόνου γίνεται με φωτοδέσμη. Δηλαδή δεν υπάρχει νήμα, υπάρχει μια δέσμη. Κόβει την δέσμη ο αθλητής καθώς περνάει. Και το φωτοκύτταρο πιάνει τη χρονική στιγμή εκείνη, οπότε χρονομετράει τον αθλητή με μεγάλη ακρίβεια. Γι' αυτό και δεν υπάρχει αμφιβολία που στην Ευρώπη. Γιατί φανταστείτε δύο αθλητές, σε ένα εκατοστό μπροστά από τον άλλο. Θα ήταν δύσκολο μετά στα δευτεριές μεθόδους να δέσουμε τον πρώτο. Βαγγέλη, θέλεις κάτι να ρωτήσεις? Όχι. Εξαρτάται η ταχύτητα του αντικειμένου αυτού από το πόσο βάρος έχει μέσα, πόσο βαρύ είναι. Όχι, εξαρτάται μόνο από την όθηση που θα του δώσω. Δηλαδή την ταχύτητά του που κάνει την όθηση. Ναι. Τώρα βέβαια, να κάνουμε ένα πείραμα επιτυχημένης κίνησης. Καλή ερώτηση. Αυτό μη σημειώνατε, παιδιά. Κοιτάξτε, θα φύγουμε λίγο από την ύλη, γιατί εσείς κάνετε μόνο θηρονομική κίνηση. Αλλά εγώ θα σας κάνω ένα πειραματάκι να σας δείξω ότι δεν είναι κάθε κίνηση ευθύγραμμη και ομαλή. Και είχα σκοπό να το κάνω από την αρχή, από τη στιγμή που τώρα αυτοματηθείτε. Θα σας συνδέσω πάλι. Το πρώτο μπαίνει το μαύρο του καλώδιο. Το όλο στο χείσον 9. Δεν στο χείσον 20. Ναι. Αυτό είναι το τελευταίο. Το χείσον 39. Και στο χείσον 31. Λοιπόν, εγώ τώρα θα δώσω λίγο κλίση στο διάφορο. Τώρα κοιτάξτε, θα βάλω το κύλινδρο, αλλά δεν θα του δώσω όθηση. Λόγω της κλίσης. Λόγω της κλίσης πήρε ταχυδρομικό συγκεκριμένο επίπεδο αυτό. Και βλέπω τους 3 χρόνους που έκανε εκεί. Λοιπόν, μπορείτε άμα θέλετε να επαληθεύσετε και να δείτε ότι αυτό το αντικείμενο δεν έκανε ευθύγραμμη και ομαλή κίνηση. Γιατί θα δείτε ότι οι χρόνοι δεν είναι ανάλογοι με αποστάσεων. Και στο αποτέλεσμα θα δούμε ότι η ταχύτητά του μεγαλώνει, εντάξει. Μπορείτε να μαθαίνετε αυτό που το κάνετε τώρα. Να το έχετε πάνω, να στο σπίτι. Θα σας δώσω τα δεδομένα. Το χ0 είναι 11. 11, από το 11 ξεκίνησαν. Το 11. Το χ1 είναι 20. Το χ2 είναι 31. Το χ3 είναι 39. Και η χρόνη. Και οι χρόνοι. Ο πρώτος χρόνος, το χ0 στο χ1, 0,354. Ο δεύτερος 0,691 και 0,897. Πόσο και μετατόπισε εδώ, παιδιά? 9, 20 και 28. Να κάνουμε λίγο τις διαιρέσεις να δείτε ότι δεν βγαίνει το ίδιο. Λοιπόν, έχουμε 9 και 9.
παιδιά. Και 31,2. Δηλαδή, βλέποντας αυτούς τους χρόνους, βλέποντας αυτές τις ταχύτητες, βλέπουμε ότι την αποτιμμένη ταχύτητα αυξάνει. Η κίνηση αυτή είναι επιταχυνόμενη κίνηση. Είναι όπως η κίνηση που κάνει ένα αντικείμενο να το αφήσουμε ελεύθερο να πέσει, που κάνει επιταχυνόμενη. Άλλωστε ξεκίνησε από την ταχύτητα 0. Δεν το δούμε πρόξιμο. Ξεκίνησε και άρχισε μόνο το μοχτάει ταχύτητα, συνέχεια αυξανόταν η ταχύτητα. Ρώστε λοιπόν ο συμμαθητής σας, αν η ταχύτητα εξαρτάται από τη μάζα, το βάρος. Είναι εντύπωση στο ερώτηση. Ναι. Σε επίπεδο, σε ένα επίπεδο το οποίο δεν έχει κλείσει, αν δώσουμε την ίδια όθηση σε ένα αντικείμενο, ένα παραδείγματος χάρη είναι 30 νιούτον και ένα άλλο είναι 15. Ποιο θα υπάρξει διαφορά στην ταχύτητα, γιατί υπάρχουν δύο δυνάμεις που δώσουμε. Μία είναι η δικιά μας και μία είναι η δικιά. Κοιτάξτε, αυτή η ερώτηση που έκανε ο μαθητής σας έχει να κάνει με το δεύτερο νόμο του Νεύτωνα. Δεν έχετε κάνει το δεύτερο νόμο του Νεύτωνα? Όχι ακόμα, δεν το στη γραμμή. Λοιπόν, ο δεύτερο νόμο του Νεύτωνα είναι ότι αν μας μπρώξεις δύο αντικείμενα με διαφορετικό βάρος, την ίδια όθηση, αυτό που έχει το πιο μεγάλο βάρος υπάρχει πιο μικρή ταχύτητα. Δεν διατυπώθηκε ακριβώς έτσι από τον Νεύτωνα. Ο Νεύτωνας είπε ότι αυτό όσο πιο μεγάλο είναι το βάρος, όσο πιο μικρή είναι η επιτάχυνση. Για την ακρίβεια, όσο πιο μεγάλη είναι η μάζα. Να μάθει ποια είναι η διαφορά ανάμεσα στη μάζα και στο βάρος. Όσο πιο μεγάλη είναι η μάζα, τόσο πιο μικρή είναι η επιτάχυνση. Υπό την προϋπόθεση ότι ασκείται η ίδια δύναμη και στις δύο περιπτώσεις. Ή αλλιώς, άμα σε ένα σώμα ασκείς διαφορετική δύναμη, όσο πιο μεγάλη είναι η δύναμη, τόσο πιο μεγάλη είναι η επιτάχυνση. Ή αν έχεις δύο σώματα που έχουν διαφορετική μάζα, και με την ίδια δύναμη και τα δύο, αυτό που έχει τη μεγάλη μάζα θα έχει πιο μικρή επιτάχυνση, άρα θα αποκτήσει πιο μικρή ταχύτητα. Αλλά στην ελεύθερη πτώση, ανάλογα με τη μάζα, αυξάνεται και η δύναμη που τραβάει, την της βαρύτητας. Και αποδεικνύεται ότι όλα τα σώματα πέφτουν με την ίδια επιτάχυνση. Δηλαδή, όση μάζα και να έχουν, και τα ελαφρά και τα βαριά, άμα τα αφήσουμε από το ίδιο ύψος, θα φτάνουν στο πάτωμα στον ίδιο χρόνο. Και θα εκτελούν επιταχυνόμενη κίνηση και θα έχουν την ίδια επιτάχυνση. Πιθανόν, πιο πολύ να έχετε στο μυαλό σας ότι όσο πιο βαρύ είναι το αντικείμενο, τόσο πιο γρήγορα θα φτάσει κάτω. Και όμως δεν ισχύει αυτό. Και το πίστευα πριν από τον Νεύτωνα, στην αρχαιότητα, μέχρι τον Νεύτωνα, ή μέχρι το Γαλιλαία. Αυτό πίστευα, όσο πιο βαρύ είναι το αντικείμενο, τόσο πιο γρήγορα θα φτάσει κάτω. Δεν έχει να κάνει, με την επιφάνειά του δεν έχει να κάνει περισσότερο ο χρόνος που θα φτάσει κάτω. Η επιφάνειά του. Ναι, πώς Λένε για την αντίσταση του αέρα και ναι, αλλά έχει να κάνει, γιατί υπάρχει και ο αέρας, αλλά εμείς μιλάμε για ελεύθερη πτώση. Η ελεύθερη πτώση λέγεται η πτώση σε κενό αέρας. Τώρα, άμα το αντικείμενο είναι βαρύ, είναι αρκετά βαρύ, η αντίσταση του αέρα είναι αμεληταία. Επομένως, ακόμα και αν δεν ρίχνουμε στον αέρα, είναι σαν να κάνει ελεύθερη πτώση. Αλλά έχουμε ξεφύγει λίγο αυτό το αντικείμενο μας που είναι θύραμονη κίνηση. Απλά μπορείτε στο μυαλό να έχετε την ερώτηση στους μαθητές σας. Νομίζω ότι στη Δευτέρα δεν κάνετε την επιταχυνόμενη κίνηση. Εμείς σαν μαθητές κάναμε την επιταχυνόμενη κίνηση. Θα την κάνετε εδώ στο Λύκειο. Και δεν ξέρω τώρα, εσείς όταν πάτε στο Λύκειο, θα είστε εδώ στο Ασάκι, θα πάτε σε κάποιο Λύκειο της πόλης. Τώρα το Ασάκι δεν έχει Λύκειο. Ίσως αποκτήσει όμως. Οπότε, εγώ θα θέλω να είστε πάλι εδώ, ώστε να ξαναμαθώ τότε, σαν να κάνουμε επιταχυνόμενη κίνηση. Με αυτό το σύστημα είναι το πιο εξελιγμένο. Εντάξει, αυτά είχα να σας πω για την ώρα.
Ελπίζω να διευθυντιστείτε από το πείραμα. Το καταλάβατε για το πείραμα. Και από αυτά που είπαμε, έχουμε κάποια άλλη φορά μέσα στη χρονιά, θα τα περάσουμε και κάνουμε κι άλλο πείραμα. Πολύ ωραία. Να ευχαριστήσουμε πολύ τον κύριο Παναγιωτίδη, παιδιά, να βγάλουμε και μια αναλυτική φωτογραφία.